Κύριε Κοντογιώρη, ευχαριστώ και εγώ. Νέα στοιχεία. Τώρα θα περιμένουμε επισήμως να δούμε αν είναι πραγματικά αυτό το τηλεοπτικό υλικό, να απεικονίζει τη συγκεκριμένη αμαξοστοιχεία. Τώρα θα σας κάνω και το ερώτημα που μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση ότι δεν είχαν ζητηθεί από την εταιρεία το συγκεκριμένο υλικό τόσο καιρό. Καταρχήν, καλημέρα. Καλημέρα και στους τηλεθεατές μας. Φαίνεται ότι είναι ένα στοιχείο το οποίο εισφέρεται στην ποινική προδικασία που σίγουρα έχει κάποια σημαντικά δεδομένα. Όπως είπε και ο κ. Καπερνάρος που άκουσε, αυτά θα πιστοποιηθούν πρώτα, να δούμε ακριβώς τι είναι, και βέβαια θα συναξιολογηθούν από τον ειδικό εφέτη ανακριτή μαζί με το σύνολο της δικογραφίας. Δεν μπορώ όμως, κ. Κουταρίδη, να επισημάνω δύο σημεία. Δηλαδή, από προχθές που κυκλοφόρησε αυτό το νέο βίντεο, το οποίο και λέω και πάλι θα συναξιολογηθεί από τον εφέτη ανακριτή μαζί με το σύνολο της δικογραφίας. Τι είχαμε? Καταρχήν είχαμε κάποιες δηλώσεις πολιτικών αρχηγών που είχαν, θα έλεγα, πρωτοστατήσει σε διάφορες θεωρίες και σκέψεις που είχαν αναπτυχθεί, ότι υπήρχαν κάποιες παράνομες ύλες στα πρώτα βαγόνια, ενώ τώρα αυτό γύρισε και ίσως λένε μπορεί να ήταν και σε ένα κοντέινερ πιο κάτω. Ακόμα και ο αρχηγός της αξιωματικής πλέον αντιπολίτευσης, ο κύριος Ανδρουλάκης, εχθές δήλωσε σε μια συνέντευξή του ότι η απόπειρα συγκάλυψης, και εν ώψη και του νέου βίντεο βέβαια, του νέου στοιχείου, μπορεί να έγινε και μετά, όχι από την αρχή. Παρόλο που έχει συνταχθεί ένα κατηγορητήριο για τον κύριο Τριαντόπουλο που αφορά την τρίτη μέρα μετά το δυστύχημα και την απλή παρουσία του εκεί πέρα σε κάποιες άτυπες σκέψεις. Θέλω να πω ότι επί της αρχής, κύριε Κονταρίδη, κύριε Κασιμάτη, οι πολιτικοί δεν πρέπει να κάνουν δηλώσεις για ενεξελίξει ποινικές διαδικασίες. Πρώτον, γιατί δεν γνωρίζουν το σύνολο της δικογραφίας, και δεύτερον, γιατί μπορεί να επηρεάζουν προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση. Και κυρίως, και θεωρώ ότι αυτός πρέπει να είναι απαράγραπτος κανόνας, σε υποθέσεις που συνδέονται με εθνικές τραγωδίες, δεν μπορεί να υπάρχει πολιτική σπέκουλα και εκμετάλλευση. Πάντως, αυτό που κάνει και εντύπωση, κύριε Υπουργέ, είναι ότι μέσα σε λίγες ημέρες, σε μια-δυο εβδομάδες, έχουν δει το φως της δημοσιότητας στοιχεία που δεν τα είχαμε τα 2 χρόνια που έχει γίνει η τραγωδία. Κοιτάξτε, λέω και πάλι ότι αυτό είναι κομμάτι της τακτικής ποινικής δικαιοσύνης. Ακόμα και το βίντεο που αναφέρατε, εγώ ακούω αυτό που λέει ο συνήγορος της εταιρείας. Για κάποιους λόγους ζητήθηκε σε συγκεκριμένες χρονικές περιόδους και παρουσιάστηκε το τελευταίο διάστημα. Αντίστοιχα, όπως ξέρετε, υπήρχε και υπάρχει εν εξελίξει μια διαδικασία που αφορούν τα πορίσματα σε σχέση με το σιδηροδρομικό ατύχημα, πορίσματα και από την ανεξάρτητη αρχή, τον ΕΟΘΣΑΜ, αλλά βέβαια και από άλλους φορείς, προκειμένου αυτό το οποίο είναι κοινό αίτημα και προβάλλει και η κυβέρνηση την αλήθεια και τη γνώση για το τι ακριβώς έχει συμβεί, προκειμένου όλοι οι πολίτες να γνωρίζουν πραγματικά τι συνέβη σε αυτή την Ξέρετε κάτι, υπάρχει ένα αίσθημα στην κοινωνία και το δηλώνουν και οι αντιπολίτες. Εγώ θα σταθώ στο θέμα της κοινωνίας. Ότι υπό την πίεση του κόσμου η κυβέρνηση αναγκάζεται σε εισαγωγικά να κινηθεί και να δρομολογήσει διάφορες εξελίξεις όσον αφορά την απόδοση ευθυνών για το θέμα των τεμπών. Κοιτάξτε, όλο αυτό το οποίο αναφέρεται, το κοινό αίσθημα, το οποίο εκφράστηκε με τον τρόπο που εκφράστηκε πριν 15 νομίζω μέρες ουσιαστικά από τις εκδηλώσεις. Ενσωμάτωνε αυτό που αναφέρετε εσείς, κύριε Κοταρίδη, και την αγωνία του κόσμου για να υπάρχει αλήθεια, θα έλεγα το μέσο αίσθημα το οποίο επικράτησε, και προφανώς να κινηθούν όλα με τον τρόπο που πρέπει να γίνει, προκειμένου και να ξέρουμε τι ακριβώς έχει συμβεί, αλλά και να μην ξανασυμβεί. Επομένως, η κυβέρνηση σε αυτό ανταποκρίθηκε με όλες τις διαδικασίες που χρειάζονται σε αυτές τις περιπτώσεις, και πάλι σε κάθε περίπτωση λέμε αυτό το κοινό αίσθημα μεταφράζεται και στη δική μας βούληση, που μάλιστα θα έλεγα σε ανώτατο βαθμό, ποιος ήταν αυτός, το να δεχθούμε μια προανακριτική επιτροπή με τον τρόπο που συντάχθηκε αυτό το κατηγορητήριο και μπορούμε να το συζητήσουμε, είναι μια απόδειξη ότι η κυβέρνηση θέλει να διευκολύνει οποιονδήποτε, και κυρίως βέβαια τη δικαιοσύνη, προκειμένου να γνωρίζουμε όλοι τι ακριβώς έχει συμβεί. Ναι, αλλά γιατί να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να έχουμε τα κόμματα της αντιπολίτευσης να κάνουν λόγο και να σας χρεώνουν συγκάλυψη? Γιατί να χρεώνεστε συγκάλυψη? Μήπως κι εσείς κάτι δεν χειριστήκατε σωστά? Μήπως, για παράδειγμα, έπρεπε να καλέσετε στην εξεταστική τον κύριο Τριαντόπουλο και κάποια στιγμή κάποιος δεν πρέπει να απαντήσει ποιος έδωσε την εντολή για τον μπάζωμα? Μα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, κυρία Κασιμάτη. Αυτό το οποίο προκύπτει είναι ότι ουσιαστικά, αν δείτε και από το κατηγορητήριο και από την πρόταση που κακώς, κατά την άποψή μου, κατέθεσε το ΠΑΣΟΚ, ουσιαστικά τι λέει? Καταρχήν λέει ότι υπάρχει μια παράβαση καθήκοντος στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων του κ. Τριαντόπουλου, που πρέπει να δούμε ποια είναι η σχέση, ποιες είναι οι αρμοδιότητες του κ. Τριαντόπουλου, για να δούμε ότι έκανε αυτή την παράβαση σε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Αυτή η παράβαση προέρχεται από κάποια παράληψη και παρήχε μάλιστα και μια ψυχική συνδρομή από μια απλή παρουσία σε μια άτυπη σύσκεψη, και μάλιστα αυτά τα έκανε ο κ. Τριαντόπουλος, γνωρίζοντας εκ των προτέρων ότι υπάρχει κάποιο φορτίο, αυτό το φορτίο ανήκει σε κάποιον και πήγε εκεί επί τούτου.
Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι, θα έλεγα, και μια κατηγορία, παρόλο που ο κύριος Τρεντόπουλος δήλωσε πρόθυμα ενεργός σε αυτή τη διαδικασία για να συμμετέχει και να ελεγχθεί από την Προανακριτική Επιτροπή. Και η κυβέρνηση το ίδιο, ότι είναι, θα έλεγα, μια σοβαρή αιτίαση, στην οποία η κυβέρνηση πρέπει να απαντήσει. Και απαντά. Και ίσως σε αυτό που αναφέρετε και εσείς, το γεγονός ότι για πολύ χρόνο, και επειδή δεν μπορεί να έχει γνώση της δικογραφίας, όπως η κυβέρνηση δεν μπορεί και δεν πρέπει να έχει γνώση της δικογραφίας, να ισορροπήσει μεταξύ αυτών που αναφέρεται ως στοιχείων που βγαίνουν από τη δικογραφία και βέβαια της ευαισθησίας που πρέπει να υπάρχει σε αυτές τις περιπτώσεις όταν έχουμε να κάνουμε με ένα τέτοιο τραγικό γεγονός. Όντως, αυτές οι θεωρίες έσπηραν, θα έλεγα, και σε έναν βαθμό εμπότισαν και το δημόσιο διάλογο και με μια τοξικότητα που υπάρχει από συγκεκριμένες πλευρές, όπως και από τον πολιτικό αρχηγό που ανέφερα, τον κύριο Βελόπουλο, που εχθές ανέφερε κάτι άλλο λόγω του νέου βίντεο. Επομένως, χρειάζεται μια σοβαρότητα, χρειάζεται μια ψυχραιμία, να αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της, ειδικά όταν μιλάμε για ένα τέτοιο τραγικό δυστύχημα, το οποίο δεν μπορούμε αυτό τον πόνο να τον χωρέσουμε στον κομματικό ανταγωνισμό. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να γίνει και για τα θύματα, αλλά και για το δημόσιο λόγο και σε τι περιβάλλον πρέπει να συζητάμε προκειμένου να μπορούμε να πηγαίνουμε μπροστά. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε θέμα τώρα. Να πάμε στο θέμα τώρα της Σαντορίνης και των γύρω νησιών, με τους ανθρώπους να αγωνιούν. Βέβαια, οι ειδικοί που είχαμε και σήμερα στην εκπομπή εκφράζουν μια πολύ συγκρατημένη αισιοδοξία ότι τα πράγματα φαίνεται κάπως να βελτιώνονται. Βέβαια, ποτέ δεν ξέρεις τι θα γίνει. Πρώτον, αν έχετε σκεφτεί τρόπους ανακούφισης των επαγγελματιών της περιοχής και των κατοίκων σε περίπτωση που αυτό παραταθεί και σε περίπτωση που υπάρχει θέμα όσον αφορά την τουριστική κίνηση στα νησιά αυτά. Εμείς καταρχήν, κύριε Κοταρίδη, εμπιστευόμαστε, ακούμε και συνεργαζόμαστε με την επιστημονική κοινότητα για να μπορούμε να παρακολουθούμε το όποιο γεγονός, τη σεισμική ακολουθία και βέβαια η πολιτική προστασία μαζί με τους υπόλοιπους φορείς του δημοσίου, το στρατό και όλους τους άλλους εμπλεκόμενους να κάνει αυτό που πρέπει για την ασφάλεια των κατοίκων του νησιού. Από εκεί και πέρα ο Πρωθυπουργός επισκέφθηκε προχθές, όπως ξέρετε, τη Σαντορίνη. Είχε μια συνάντηση και με τον Δήμαρχο και με τους φορείς. Νομίζω ότι υπάρχει μια ψυχραιμία στην περιοχή. Από την άλλη, βέβαια, είναι προφανές ότι έχει διαταραχθεί και η οικονομική και η κοινωνική ζωή. Προφανώς εξετάσουμε ζητήματα που αφορούν τη στήριξη του νησιού και θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα. Έχει αναπτυχθεί ένας διάλογος με τους τοπικούς φορείς και βέβαια παρακολουθώντας το φαινόμενο πάντοτε με απόλυτη προτεραιότητα στην ασφάλεια των πολιτών και να βλέπουμε βέβαια την εξέλιξη των φαινομένων. Όμως μπορώ να διαπιστώσω, γιατί μίλησα και εγώ με αρκετούς ανθρώπους που θα έλεγα που εκπροσωπούν την τοπική οικονομία, υπάρχει μια ψυχραιμία, υπάρχει μια αισιοδοξία και βέβαια εμείς ως κυβέρνηση και τα αρμόδια υπουργεία θα δούμε πώς μπορούμε να στηρίξουμε και να επαναφέρουμε πιο γρήγορα την οικονομική ζωή στο νησί. Μάλιστα. Μεγάλη συζήτηση και με αφορμή και τη Μήλο, αλλά εγώ θέλω να σταθούμε λίγο στη Σαντορίνη. Ξέρετε, ακόμα και αν σταματήσουν οι σεισμικές δονήσεις, ίσως υπάρχουν θέματα στατικότητας πλέον και στην Καλδέρα και με τα βράχια και με κατολιστήσεις. Είχαμε τον κύριο Λέκα που μας έλεγε ότι πρέπει άμεσα να γίνουν κάποια έργα στήριξης. Αν και πόσο γρήγορα θα γίνουν όλα αυτά. Γιατί καταλαβαίνετε, θέλει και ο κόσμος να αισθάνεται ασφάλεια και οι κάτοικοι, αλλά και όσοι επιλέξουν το καλοκαίρι να πάνε στη Σαντορίνη. Κοιτάξτε, ήδη εξ όσων γνωρίζω και έχει εξασφαλιστεί χρηματοδότηση και για τα θέματα της στήριξης, όπως λέτε, απέναντι σε κατολιστικά φαινόμενα που αφορούν και την περιοχή της Καλδέρας, αλλά βέβαια και για τις εξόδους διαφυγής, που είναι τελείως απαραίτητες σε τέτοιες περιπτώσεις. Επομένως, η χρηματοδότηση έχει εξασφαλιστεί, θα προχωρήσουν πολύ γρήγορα, προκειμένου το νησί να έχει και αυτές τις υποδομές που πρέπει να έχει, προκειμένου να μπορεί να αντιμετωπίσει τέτοια φαινόμενα. Και βέβαια υπάρχει μια ευρύτερη συζήτηση, όπως γνωρίζετε, και σε σχέση με τον πολεοδομικό και χωροταξικό σχεδιασμό στη Σαντορίνη, όπως εξελίσσεται και στα υπόλοιπα νησιά, προκειμένου να υπάρχουν συνθήκες βιωσιμότητας, ειδικά σε αυτά τα νησιά που δέχονται εκατομμύρια τουρίστες κάθε χρόνο. Μάλιστα. Ανασχηματισμό, τι ξέρετε, θα ρωτήσουμε και εσάς. Προφανώς είμαι αρμόδιος να σας απαντήσω γι' αυτό. Αν έχετε πάρει κάτι αυτές, γιατί παίζει. Το σενάριο παίζει, ξέρετε, δεν είναι. Κοιτάξτε, εγώ δεν γνωρίζω κάτι. Αυτό που γνωρίζω είναι ότι η κυβέρνηση έχει έναν κυβερνητικό προγραμματισμό, εντατικοποιεί τη δουλειά της σε όλους τους τομείς που αφορούν την καθημερινότητα των πολιτών, αλλά και σε αυτά τα οποία έρχονται από το παρελθόν και πρέπει να αλλάξουμε και στον χρόνο που έχουμε μπροστά μας. Επομένως, αυτά είναι αποφάσεις του Πρωθυπουργού. Επομένως, δεν γνωρίζω να σας πω κάτι παραπάνω σε σχέση με αυτό. Όσον αφορά την οικονομία. Ούτε πότε τοποθετείτε, κύριε Πάγη. Γιατί λέμε μετά την εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Δεν το γνωρίζω, κύριε Κασιμάτη. Αυτές είναι αποφάσεις του Πρωθυπουργού, ο οποίος αξιολογεί πάντοτε ποια είναι το σχήμα το οποίο θα εξασφαλίσει καλύτερη αποδοτικότητα πάντως στο κυβερνητικό έργο. Γιατί έχουμε όντως σημαντικά ζητήματα μπροστά μας, τα οποία δεν μπορούν να περιμένουν. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Επειδή εσείς οργανώνετε ουσιαστικά ένα κύκλο περιοδιών στις περιφέρειες της Ελλάδος. Ναι.
όπου πηγαίνετε και πρώτον ενημερώνεστε μαζί με άλλα στελέχη της κυβέρνησης για τα προβλήματα που έχουν εκεί οι περιοχές και δρομολογείτε και κάποια έργα. Θέλω να σταθώ λίγο στη Θεσσαλία, γιατί έχουμε και πάρα πολλά μηνύματα. Πρέπει να σας πω ότι ένα μήνυμα που μας ήρθε από κάτοικο της Θεσσαλίας, φίλο εδώ της εκπομπής, που λέει: αν στηριχθεί η Σαντορίνη όπως και η Θεσσαλία, σωθήκαμε. Ειρωνικό προφανώς σχόλιο. Τι γίνεται εκεί στη Θεσσαλία? Κοιτάξτε, η Θεσσαλία ήταν μια μεγάλη καταστροφή. Και μιλάμε βέβαια για πολύ περισσότερο κόσμο και για μεγάλες καταστροφές στις υποδομές. Εμείς δώσαμε βάρος, θα σας έλεγα, σε 3-4 βασικά, τα οποία νομίζω προσδιορίζουν και την προσπάθεια που έχει γίνει. Το πρώτο ήταν η άμεση αποκατάσταση. Δηλαδή, καταρχήν η ανακούφιση των ανθρώπων μέσα από τις αποζημιώσεις και έχουν ήδη διατεθεί αρκετά εκατοντάδες εκατομμύρια. Και μετά το επόμενο βήμα είναι οι υποδομές, καταλαβαίνω. Είναι υποδομές οι οποίες έχουν δρομολογηθεί και ξεκινάνε, όπως ξέρετε. Είχαμε μια καλή κατάληξη στη διαδικασία σε σχέση με την ανάθεση των υποδομών και στους 4 νομούς περιοχής. Και βέβαια υπάρχει και μια διαδικασία που έχει να κάνει, όπως ξέρετε, με θέματα που αφορούν την κλιματική κρίση. Και θα έλεγα η Θεσσαλία είναι το παράδειγμα της περιοχής που ενσωματώνει τις προκλήσεις του μέλλοντος. Δηλαδή διαχείριση νερού, αντιπλημμυρικά, με τον νέο οργανισμό διαχείρισης υδάτων Θεσσαλίας και τη δουλειά που κάνουμε σε όλη τη χώρα αλλά και στη Θεσσαλία, προκειμένου να έχουμε καλύτερη διαχείριση του φυσικού μας πόρου, να μην έχουμε απώλειες, να μπορούμε να δούμε ποια είναι η σωστή αγροκλιματική ζωνοποίηση για τη χώρα, να μπορούμε να εξασφαλίσουμε υποδομές προκειμένου να υπάρχει υδατική επάρκεια, αλλά και ταυτόχρονα να μπορούμε να προστατεύσουμε τους συμπολίτες μας από έντονα φαινόμενα και ξαφνικά και αναπάντεχα που μπορούν να συμβούν. Επομένως, αυτή είναι η συστηματική δουλειά που γίνεται και στη Θεσσαλία. Νομίζω ότι ειδικά και στο επίπεδο των κοινωνικών υποδομών έχει γίνει μια σημαντική δουλειά, με σχολεία τα οποία ανακατασκευάστηκαν, με κέντρα υγείας τα οποία παραδόθηκαν. Υπάρχει μια συντονισμένη εργασία στην περιοχή, όπως και σε κάθε περιοχή της χώρας, γιατί Ελλάδα άνευ περιφέρειας, να το πούμε έτσι, κυρία Κασιμάτη, δεν μπορεί να υπάρξει. Επομένως, η δουλειά μας. Θεσσαλία συνεχώς και δεν ξεχνάμε καμία γωνιά της πατρίδας μας που έχουν πολλές ανάγκες και γι' αυτό υπάρχει ένας συστηματικός σχεδιασμός και προσπαθούμε να ανταποκρινόμαστε συνέχεια σε αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κασιμάτη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή Κυριακή.